Στο εγγύς μέλλον, τα αυτοκίνητά μας θα διαθέτουν ένα ηλεκτρονικό σύστημα ασφαλείας, το οποίο σε περίπτωση σοβαρού ατυχήματος θα καλεί αυτόματα τις υπηρεσίες έκτακτης ανάγκης. Ακόμη και αν είναι αναίσθητος ο οδηγός, το σύστημα θα ενημερώνει τους υπεύθυνους διάσωσης για το ακριβές στίγμα του τόπου που έγινε η σύγκρουση και η διάσωση θα αρχίζει μέσα σε λίγα λεπτά. Βλέπω από το σύστημά μου ότι έχετε τροχαίο ατύχημα στην Ολυμπιάδα Χαλκιδικής, σωστά? Με ακούτε? Είστε καλά? Το σύστημα, το οποίο ονομάζεται e-call, πρόκειται να λειτουργήσει σύντομα σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Το Υπουργείο Μεταφορών, Υποδομών και Δικτύων έχει σαν πρώτη προτεραιότητα τη μείωση των θανατηφόρων ατυχημάτων στην Ελλάδα και τη βελτίωση οδικής ασφάλειας. Στα πλαίσια αυτά, επαναδραστηριοποιήσαμε το Εθνικό Συμβούλιο Οδικής Ασφάλειας, τη Διπουργική Επιτροπή Οδικής Ασφάλειας, με στόχο να βελτιωθεί όσο γίνεται περισσότερο η οδική ασφάλεια στη χώρα μας. Η χώρα μας είναι από τις πρωτοπόρες σε ευρωπαϊκό επίπεδο στην ανάπτυξη και στην εφαρμογή του συστήματος e-call. Στο πλαίσιο αυτό, το Υπουργείο συμμετέχει ως εταίρος στο ευρωπαϊκό πιλωτικό έργο το HERO, που προωθεί την εφαρμογή του e-call σε όλη την Ευρώπη. Μόλις η συσκευή e-call ενεργοποιηθεί από κάποια σοβαρή σύγκρουση, ξεκινάει αυτόματα η κλήση προς το 112, στο πλησιέστερο κέντρο έκτακτης ανάγκης, και μεταδίδεται η ακριβής γεωγραφική θέση του τόπου του ατυχήματος και άλλων δεδομένων. Στα πλαίσια της αναδιοργάνωσης της Ελληνικής Αστυνομίας, του Πυροσβεστικού Σώματος και της Γενικής Γραμματείας Πολιτικής Προστασίας, δημιουργήθηκε το ενιαίο συντονιστικό κέντρο επιχειρήσεων, το οποίο είναι η συνένωση των κέντρων επιχειρήσεων του Πυροσβεστικού Σώματος και της Γενικής Γραμματείας Πολιτικής Προστασίας. Το ΕΣΚΕ λοιπόν αποτελείται από 3 επιμέρους μονάδες, το 199 ΣΕΚΙΠΣ, το ΣΚΕΔ και το ΚΕΠ. Μέρος του ΚΕΠ είναι και ο Ευρωπαϊκός Αριθμός Έκτακτης Ανάγκης 112. Η ενεργοποίηση μιας κλήσης e-call μπορεί να γίνει και χειροκίνητα με το πάτημα ενός κουμπιού, επιτυχάνοντας το ίδιο αποτέλεσμα. Αυτό εξυπηρετεί περιπτώσεις όπου κάποιος οδηγός είναι αυτόπτης μάρτυρας ενός ατυχήματος. Λαμβάνοντας την άμεση ειδοποίηση ενός ατυχήματος και την ακριβή γεωγραφική του θέση, μειώνεται ο χρόνος απόκρισης των υπηρεσιών έκτακτης ανάγκης κατά 50% σε υπεραστικές περιοχές και 40% σε αστικές. Η Γενική Γραμματεία Τηλεπικοινωνιών και Ταχυδρομείων έχει αναλάβει το συντονισμό του έργου HERO που αφορά την υλοποίηση του e-call στη χώρα μας. Το e-call είναι μια λειτουργία η οποία θα ενσωματωθεί στα νέα αυτοκίνητα που θα παράγονται στην Ευρωπαϊκή Ένωση και αφορά μία κλήση αυτόματη προς το 112 σε περίπτωση σοβαρού ατυχήματος. Θα ενεργοποιείται από τους αερόσακους του αυτοκινήτου και θα στέλνεται αυτόματα η κλήση στο κέντρο του 112 και από εκεί προς τις υπηρεσίες έκτακτης ανάγκης για την άμεση δραστηριοποίησή τους. Με αυστηρούς οικονομικούς όρους, οι απώλειες που προκαλούνται στην Ευρωπαϊκή Ένωση από τροχαία ατυχήματα ανέρχονται σε περισσότερα από 160 δισεκατομμύρια ευρώ ανά έτος. Αν όλα τα αυτοκίνητα ήταν εξοπλισμένα σήμερα με το σύστημα e-call, θα μπορούσαν να εξοικονομηθούν μέχρι και 20 δισεκατομμύρια ευρώ το χρόνο. Σε κάθε περίπτωση, είτε η κλήση γίνεται χειροκίνητα είτε αυτόματα, θα υπάρχει πάντα η δυνατότητα φωνητικής επικοινωνίας μεταξύ του οχήματος και του πλησιέστερου κέντρου κλήσεων έκτακτης ανάγκης. Με αυτόν τον τρόπο, κάθε όχημα με επιβάτες ικανούς να απαντήσουν σε ερωτήσεις θα παρέχει στο τηλεφωνικό κέντρο επιπρόσθετες λεπτομέρειες για το ατύχημα. Βλέπω από το σύστημά μου ότι έχετε τροχαίο ατύχημα στη θέση Λιμανάκια Βουλιαγμένη, σωστά? Σωστά. Μπορείτε να μου πείτε το όνομά σας? Μανώλης. Μπορείτε να κινηθείτε? Μήπως έχετε εγκλωβιστεί? Όχι, μπορώ, αλλά ζαλίζομαι. Κάποια πυρκαγιά, αντιλαμβάνεστε, μυρωδιά βενζίνης, πετρελαίου, αναθυμιάσεις? Δεν νομίζω, δεν βλέπω κάτι. Στέλνουμε βοήθεια, κύριε Μανώλη.
Το e-call θα βοηθήσει επίσης στην ταχύτερη θεραπεία των τραυματιών, δίνοντας έτσι στα θύματα ενός ατυχήματος μεγαλύτερες προοπτικές ίασης. Καταφτάνοντας ταχύτερα στον τόπο ενός ατυχήματος, είναι δυνατή η ταχύτερη απομάκρυνση των συντριμμιών από το χώρο του ατυχήματος, μειώνοντας τον κίνδυνο δευτερογενούς ατυχήματος, την κυκλοφοριακή συμφόρηση, τη σπατάλη καυσίμων και τις εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα. Μειώνοντας το χρόνο απόκρισης, το e-call αναμένεται να σώσει έως και 2.500 ζωές ανά έτος. e-call. Σύντομα, ο πιο πολύτιμος συνοδηγός σας.